Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη unboxing ενός router, modem router της Asus. Τι να πρωτοπώ για το router. Καταρχάς να σας πω ότι το πήρα στα 85 ευρώ, ήταν σε προσφορά στο eShop. Κανονικά έχει 100, 110, 117 αναλόγως που θα το βρείτε. Το πήρα γιατί είναι VDSL, ADSL, XDSL, υποστηρίζει vectoring, που υπάρχει κάποια περίπτωση, ας πούμε, κάποια στιγμή στο μέλλον ο ΤΕ να το ενεργοποιήσει. Υποστηρίζει δηλαδή τα πάντα. Είναι modem router, που σημαίνει ότι δεν θα χρειαστούμε κάποιο modem, δεν κάνει μόνο τη δουλειά του router. Έχει ασύρματη δικτύωση 2,4 GHz και 5 GHz και πολλά άλλα που θα τα δούμε παρακάτω. Ας τα ανοίξουμε λοιπόν να δούμε τι έχει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε Dual Band, VDSL, ADSL, πράγμα που σημαίνει ότι έχουμε 2,4, 5 GHz ασύρματη δικτύωση. Future Proofed λέει Versatility. Συμβατό με XDSL, οπτικές και καλωδιακές υπηρεσίες. Στο κάτω μέρος μας λέει ότι είναι 750 Mbps. Βέβαια αυτό είναι οι δύο συχνότητες μαζί, και τα 2,4 GHz και τα 5 GHz. Gigabit δικτύωση, δηλαδή πίσω η θύρες, η Ethernet είναι σε 1000 Mbps. Download Master, που σημαίνει ότι μπορούμε να κατεβάσουμε σε κάποιο σκληρό δίσκο. 3G, 4G, VPN, II Cloud, έχει δηλαδή εφαρμογές. Και στο επάνω μέρος βλέπουμε ότι γράφει Fast, Easy, Stable. Αυτό ακριβώς που θέλουμε. 3 χρόνια εγγύηση. Κάπου εδώ να σας ενημερώσω ότι το κουτί έχει ήδη ανοιχτεί. Απλά η κάμερα ήταν out of focus, δεν ήταν καλά μηταρισμένη. Γι' αυτό το λόγο ξαναγυρνάω το βίντεο από την αρχή. Γι' αυτό δεν θα δείτε να σκίζουν τα περιτυλίγματα, πράγμα το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Ας δούμε βέβαια και το πίσω μέρος. Στο πίσω μέρος μας δείχνει κάποια παραδείγματα δικτύωσης, δηλαδή το ασύρματο δίκτυο πώς μπορεί να γίνει, ότι μπορεί να συνδεθεί είτε με ADSL, VDSL, είτε μπορεί να συνδεθεί με ένα, έχει δηλαδή θύρα WAN, μπορεί να συνδεθεί, να λειτουργήσει μόνο σαν router, μπορεί να συνδεθεί με ένα modem, είτε να βάλουμε ένα 3G, 4G στικάκι. Εδώ μας δείχνει κάποιες άλλες συνδέσεις, μας λέει ποιες είναι οι θύρες και εδώ μας εξηγεί το πώς βγαίνει το συμπέρασμα το 750 Mbps. Μας λέει ότι είναι 300 Mbps, είναι 450 Mbps. Μας εξηγεί εδώ ότι μέχρι τι μπορεί να σηκώσει το ασύρματο δίκτυο. Εδώ ας πούμε μας λέει ότι δεν υποστηρίζει 4K HD streaming. Ασύρματα βέβαια, έτσι. Κάτι το οποίο δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Ένα καλώδιο διασύνδεσης RG11, το τροφοδοτικό του, ένας αντάπτορας ο οποίος είναι, νομίζω οι Γερμανοί το χρησιμοποιούν αυτό εδώ πέρα τον αντάπτορα, σε RG11, που είναι το αμερικάνικο ή αν θέλετε το Universal πλέον, το χρησιμοποιούν όλοι. Ένα splitter, το οποίο λέει VDSL splitter, φαντάζομαι ότι δεν υπάρχει διαφορά το ADSL splitter με το VDSL splitter, μπορεί και να υπάρχει. Το modem μας, ένα VIP member warranty notice, είναι για VIP member. Εδώ το έχει και τα ρώσικα να υποθέσω, βουλγάρικα, κάτι τέτοιο. Ένας γρήγορος οδηγός χρήσης, ο οποίος είναι και στα ελληνικά. Μπράβο στην Asus γι' αυτό. Πολύ ωραία. Ένα CD, φαντάζομαι ότι είναι με το εγχειρίδιο χρήσης ή κάποιους οδηγούς. Δεν θα μας χρειαστεί. Και το φύλλο συμμόρφωσης με τις ευρωπαϊκές οδηγίες. Όλα αυτά δεν θα μας χρειαστούν φυσικά.
Έχω διαβάσει ότι το router μπορεί να πειράξει τη γραμμή του SNR έτσι ώστε να συγχρονίσουμε σε λίγο παραπάνω ταχύτητα. Πράγμα που σημαίνει ότι θα συγχρονίσουμε σε λίγο παραπάνω ταχύτητα, αλλά η γραμμή μας θα είναι πιο έθραστη, δηλαδή θα μπορεί να πέσει πιο εύκολα, να έχει αποσυνδέσεις. Ας δούμε το router. Το router έχει μια σχεδίαση σαν carbon, όχι carbon, είναι πιο πολύ καρό ας το πούμε, αλλά μοιάζει λίγο. Βλέπετε είναι γυαλιστερό. Επάνω έχει κάποια LED, είναι το LED λειτουργίας, το DSL που βλέπουμε αν έχει συγχρονίσει, το E1 το οποίο δεν γνωρίζω ακριβώς τι είναι. Εδώ μας δείχνει ότι είμαστε συνδεμένοι στο ίντερνετ, τις 4 Ethernet, οι οποίες είναι σε Gigabit όπως είπαμε, 2,4 GHz ασύρματη δικτύωση, 5 GHz και το USB. Εδώ βλέπουμε ότι έχει 4 κεραίες, οι 2 είναι 2,4, οι 2 είναι 5 GHz, για να μας καλύψει σε όλες τις απαιτήσεις. Στη μεριά με τις θύρες βλέπουμε ότι έχει μία θύρα για RG11 που θα μπει το τηλέφωνο μας, τις 4 Ethernet. Το E1 λοιπόν μπροστά το λαμπάκι είναι για όταν συνδέσουμε κάποιο router, κάποιο modem, κάποιο modem στη θύρα αυτή για να το χρησιμοποιήσουμε το συγκεκριμένο μηχάνημα μόνο σαν router. Οπότε εκεί συνδέουμε το modem. Ένα πλήκτρο για reset, το Wi-Fi, το Wi-Fi on-off και WPS βλέπω, τη θύρα USB που μπορούμε να συνδέσουμε σκληρούς δίσκους, κάποιους εκτυπωτές για να τους κάνουμε δικτυακούς, το jack που παίρνει την τροφοδοσία και το πλήκτρο on-off. Αυτά από εδώ θα το δοκιμάσουμε και θα σας πούμε τις εντυπώσεις μας ευθύς αμέσως. Εδώ βλέπουμε το μενού του router, είναι αρκετά φιλικό προς το χρήστη. Εδώ βλέπουμε τα σύρματα δίκτυα, 2,4 και 5 GHz. Είναι δύο διαφορετικά δίκτυα, οπότε μπορούμε να έχουμε διαφορετικό κλειδί. Στο status μας εμφανίζει τη χρήση του επεξεργαστή και της μνήμης RAM που έχει το router. Εδώ βλέπουμε ακριβώς που είμαστε συνδεμένοι στο διαδίκτυο. Και εδώ μας δείχνει τα στατιστικά της γραμμής. Με τι ταχύτητα έχουμε συνδεθεί δηλαδή. Υπάρχει κουμπί το οποίο βλέπουμε ποιοι είναι συνδεμένοι στο router μας. Κάποια μηνύματα τα οποία μας ενημερώνουν για αναβαθμίσεις ή οτιδήποτε άλλο πρόβλημα υπάρχει. Στο One θα μπορέσουμε να βάλουμε το username και το password της σύνδεσής μας. Υπάρχουν διάφορες ρυθμίσεις όπως το DNS ή να ανοίξουμε κάποιες πόρτες στο router. Εδώ, είναι πολύ απλό. Στο Traffic Manager μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το cost, το οποίο μπορούμε να του δώσουμε προτεραιότητες, έτσι ώστε να ορίσουμε τι θέλουμε να δώσει πρώτα προτεραιότητα για να λειτουργήσει πιο γρήγορα. Μπορούμε να βάλουμε κάποια από τα παιχνίδια που χρησιμοποιούμε, βλέπετε εδώ διάφορες εφαρμογές και παιχνίδια, τα οποία μπορούμε να δώσουμε προτεραιότητα έτσι ώστε όταν παίζουμε να μην κολλάμε. Και εδώ του δίνουμε ποια είναι η προτεραιότητα που θέλουμε. Και υπάρχει και το monitor, το οποίο μπορούμε να δούμε την κίνηση του δικτύου. Στο Network Tools μπορούμε να κάνουμε κάποια ping για να δούμε η σύνδεσή μας σε τι κατάσταση βρίσκεται. Στο LAN μπορούμε να ορίσουμε ποιες IP θα δώσει. Εδώ βλέπουμε ότι έχει IPTV. Parental Control, εάν θέλουμε να εμποδίσουμε κάποιες σελίδες. Μάλλον δεν θα σας χρειαστεί. Εδώ βλέπουμε το Cloud, το οποίο είχαμε αναφέρει. Θα πρέπει να κατεβάσουμε βέβαια κάποια εφαρμογή από ό,τι βλέπω από το App Store ή από το Play Store. Και στο USB Application, όπως θα δείτε, υπάρχουν διάφορες εφαρμογές οι οποίες μπορούμε να κατεβάσουμε, να το κάνουμε media server. Download Master είναι αυτό που είπαμε μπορεί να κατεβάζει σε κάποιο USB ενώ έχουμε κλειστό τον υπολογιστή.
πρέπει να συνδέσουμε κάποιο USB και διάφορες άλλες λειτουργίες όπως print server. Υπάρχει το Guest Network, στο οποίο μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε, να συνδεθεί κάποιος μόνο στο ασύρματο και να χρησιμοποιήσει το ίντερνετ, αλλά όχι να μπει στους υπολογιστές μας και στο τοπικό μας δίκτυο, χωρίς κωδικό. Εδώ βλέπετε ποιες γλώσσες υπάρχουν διαθέσιμες. Διάφορες ρυθμίσεις. Και το Network Map, το οποίο είναι η αρχική μας σελίδα που μας δείχνει με τι είμαστε συνδεμένοι. Αυτό ήταν το router, παιδιά, της Asus. Η router, όπως ακούω να το λένε κάποιοι ξένοι, μας άρεσε πολύ. Είχε λίγο χαμηλότερα ping, πολύ λίγο χαμηλότερα. Είχα ένα router της Sita, το οποίο ήταν το Pirelli. Το κρατούσα σε γραμμή της Forthnet, γιατί ήταν πολύ καλύτερο από αυτό που μου δώσαν. Βέβαια αυτό ήταν ακόμη καλύτερο. Είχε υψηλότερο συγχρονισμό από το προηγούμενο, μικρότερα ping, και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι το router υποστηρίζει 5 GHz, βέβαια το υποστηρίζει και το κινητό μου, πράγμα που σημαίνει ότι μπορώ να έχω μεγαλύτερη απολαβή δεδομένων στο ασύρματο δίκτυο. Όσο για τις ρυθμίσεις, ήταν πολύ εύκολο όπως είδατε και σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, share, subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!